Δεν τρέπεστε. Γι' αυτό κάθισα και εγώ, για να είμαι και εγώ μαθητής. Και να σας πω και κάτι άλλο. Ποια είναι η μεγαλύτερη τέχνη? Η τέχνη η μεγαλύτερη είναι να είσαι μαθητής. Η μεγαλύτερη τέχνη είναι του μαθητού. Γιατί μέσα από την τέχνη του μαθητού βγαίνουν και πνευματικά πράγματα. Ένα πράγμα είναι αυτό που λέει η Εκκλησία μας, η ταπεινοφροσύνη. Ποτέ δεν θα έχω την έμφαση να πω ότι είμαι δάσκαλος. Είναι πολύ σημαντικό. Ακόμα και οι καθηγητές σας διαβάζουν. Είναι και εκείνοι οι μαθητές. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν. Έτσι το ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό. Έτσι λοιπόν, μέσα από την παιδεία ο Άγιος ήθελε να καλλιεργήσει το λεγόμενο Ρωμαϊκό. Έλεγε ότι με την παιδεία ο άνθρωπος οτίζεται και ότι εκείνοι οι γονείς που δεν επιτρέπουν στα παιδιά τους να μορφωθούν διαπράττουν αμάρτημα. Σύμφωνα με τον Πατροχωρημά, η παιδεία έπρεπε να είναι για όλους και μάλιστα δωρεάν. Επιθυμούσε μια χριστοκεντρική παιδεία και λυπόταν, κοιτάξτε παιδιά, για την έλλειψη της παιδείας από την πλευρά των Οθωμανών Τούρκων. Δηλαδή, στεναχωριόντουσαν που οι Οθωμανοί δεν ξέραν γράμματα. Και ξέρετε πώς το αποδεικνύανε? Το ότι θέλανε να καταλάβουν όλο τον κόσμο. Έτσι. Και ένα σημείο που θέλανε να καταλάβουν είναι η Ελλάδα. Αυτό δείχνει ο πόλεμος, δείχνει μια αγραμματοσύνη, μια αμορφωσιά, μία μόρφωση, να το πω καλύτερα. Έτσι, παιδάκια, δεν ήταν μορφωμένοι οι Τούρκοι και γι' αυτό δημιουργούσαν τους πολέμους. Γι' αυτό και στεναχωριόταν. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν τους κατηγορούσε τους Τούρκους. Θέλω να το προσέξετε. Δεν κατηγορούσε. Παιδάκια, είναι πολύ σημαντικό τη λέξη δεν κατηγορώ. Και τι σημαίνει δεν κατηγορώ? Σας κάνει κάποιος κάτι. Έτσι. Λέμε αυτές τις λέξεις, μήπως έτσι μπορούμε και μπούμε στο πνεύμα. Να κατηγορήσω τον άλλο. Δεν θα πάω να τον κατηγορήσω. Έτσι, δεν θα τον κατηγορήσω. Ότι αυτό που κάνει δεν είναι τόσο σωστό, αλλά με πώς? Όχι αντιλέγοντας ή με έναν τρόπο συμπεριφοράς μέσω εμπράκτος ή με τη σιωπή. Η σιωπή, είχα έναν συνάδελφο που έλεγε τα λίγα λόγια είναι ζάχαρη και τα καθόλου είναι μέλι. Έτσι. Πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να καταλάβουμε το ότι δεν πρέπει να κατηγορούμε. Και αν μας κατηγορήσουμε, εμείς με τον δικό μας τρόπο να μπορέσουμε να δώσουμε στον άλλο να καταλάβουμε ότι είναι μια λάθος κίνηση. Αλλά όχι όμως αντιλέγοντας. Δηλαδή, πόσο σημαντική είναι η φυσική μας. Ποιος ξέρει φυσική καλή εδώ? Ποιος ξέρει καλή φυσική? Λοιπόν, έχουμε στη φυσική, έχουμε δράση και για πέστε μου. Υπάρχει η δράση και η αντίδραση. Άρα λοιπόν, εμείς τι θα κάνουμε, παιδάκια? Εμείς δεν θα αντιδράσουμε. Δεν θα αντιδράσουμε, αλλά τι θα κάνουμε? Θα δράσουμε. Η αντίδρασή μας, όταν θα έχουμε αντιμέτωποι ένας με τον άλλον, η αντίδρασή μας είναι να μου πει και να του πω. Αλλά η δράση μας είναι να μπορέσουμε να του μιλήσουμε με τον ωραίο τρόπο, με τον καλό τρόπο, έτσι παιδάκια. Για να βρεθεί εκείνη τη στιγμή ποιος? Εκείνη τη στιγμή κάνει ο Χριστός μας. Και εκείνος θα λύσει τη διαφορά μας. Είναι πολύ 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 σημαντικό. Η δράση και η αντίδραση. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε για τον Άγιο Κοσμά, γιατί μου φαίνεται για τον Άγιο Κοσμά δεν υπάρχει. Ο Άγιος μίλησε, λέει, ακόμα και για τη θέση της παιδείας
στο Ευαγγέλιο. Το Ευαγγέλιο ήταν γραμμένο στην ελληνική γλώσσα. Για να το κατανοήσει κανείς, είναι αναγκαίο να ομιλεί και να γράφει στην ελληνική γλώσσα. Νομίζω ότι σε αυτό εμείς έχουμε ένα προτέρημα το ότι μιλάμε την ελληνική γλώσσα. Και το ότι το Ευαγγέλιο είναι γραμμένο στα ελληνικά. Όταν πήγαινα στο σχολείο, δεν το γνώριζα βέβαια, εκείνος ο οποίος είχε γράψει για τον Άγιο Κοσμά ήταν ο Ιωάννης ο Μενούνος. Ο οποίος Ιωάννης Μενούνος τον είχα εγώ καθηγητή στην Αθήνα. Έχει γράψει η βιβλία για τον Κοσμά τον Εκολό και τις διδαχές του. Αλλά δεν μπορώ να το φανταστώ, δεν το ήξερα. Και μόλις το είδα, λέω, τι σύμπτωση και αυτή, Πού να φανταστώ εγώ τώρα ότι ο δάσκαλός μου είχε άμεση σχέση όταν έκανε συγγραφή με τον Άγιο Κοσμά. Και όταν το έμαθα, πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ, γιατί έχει γράψει πάρα πολύ ωραία βιβλία για τον Άγιο Κοσμά και κάνει πολλές ωραίες αναφορές. Ήταν φιλόλογος. Συγχωρέθηκε το 2018. Είχε έρθει στα Δημήτρια, τα οποία Δημήτρια γίνονται στον Άγιο Δημήτριο, στον Άγιο Δημήτριο, στον Βραχάμι που λέμε στην Αθήνα, αν γνωρίζετε, και φέρνει διάφορους καλεσμένους. Τότε τον Άγιο Κοσμά σαν έτοιμο Άγιο, που είχαν φέρει και τα λείψανά του και τον προσκυνήσει ο κάθε Χριστός. Και ήρθε ο καθηγητής μου και μίλησε για τον Άγιο Κοσμά. Τίποτα λοιπόν, δεν είναι τυχαίο. Και εγώ τώρα αυτή τη στιγμή στον Άγιο Κοσμά. Λοιπόν, θέλει να πει ο Άγιος Κοσμάς ότι ένας ο οποίος διδάσκει, είναι ιεροκήρυς και ιεροδιδάσκαλος, δεν πρέπει να αμείβεται για τις υπηρεσίες που προσφέρει στο λαό του Θεού. Οφείλει άμυξα να προσφέρει τις υπηρεσίες του προς τους χριστιανούς. Δηλαδή να κάνει το κήρυγμά του, χωρίς να παίρνει χρήματα. Και τους έλεγε, εγώ δεν θέλω χρήματα από εσάς. Αυτό που θέλω, λέει, από εσάς, είναι αυτά που λέμε, που σας λέω, να τα κάνετε πράξη. Αυτός είναι, λέει, ο καλύτερος μισθός που μπορείτε να μου δώσετε. Είναι σαν αυτό που σας λένε οι καθηγητές σας, οι δάσκαλοι σας. Παιδιά, να διαβάσουμε. Αυτό για μένα το δάσκαλο είναι ό,τι καλύτερο που μπορείτε να μου προσφέρετε. Δεν θέλει ο δάσκαλος σας ούτε χρήματα ούτε τίποτα. Θέλει αυτό που σας δίνει να μπορέσετε να το καλλιεργήσετε για να μπορέσετε αύριο να γίνετε άνθρωποι μέσα στην κοινωνία οι οποίοι θα βοηθήσουν την κοινωνία, έτσι. Θα βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Γιατί θα σας έχουν μάθει πολλά πράγματα μέσα από το Ευαγγέλιο, μέσα από τις διδαχές εκείνες, εκείνοι οι δάσκαλοι που έχετε τώρα, να σας το μεταφέρουν κι εσείς και τη σειρά σας, να δημιουργήσετε μια κοινωνία αγάπης και ενότητας, παιδάκια. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Θέλουμε ενότητα. Να είσαστε ενωμένοι. Ενωμένοι. Καλά, μπορεί να λέει, μα τι λέει αυτός ο παππούς εδώ πέρα. Ένωση λοιπόν. Και αγάπη, παιδάκια. Λοιπόν, πρέπον και εύλογον είναι χριστιανοί μου, καθώς μαθαίνουμε από τον Άγιο, από το Άγιον Ευαγγέλιο, από τα Αστεία Γραφάς, να αρχίζουμε τη διδασκαλία μας από τον Θεό και όταν τελειώσουμε να ευχαριστήσουμε τον Θεό. Αυτά τα λέει ο καθηγητής μου στα σχόλια. Το Ιερό Ευαγγέλιο, το οποίο συμβολίζει τον Λόγο του Θεού, είναι πηγή γνώσης και διδαχής. Η διδασκαλία και η γνώση οφείλουν και ξεκινούν από τον Θεό. Ο πατρός μας θέλει να μας πει ότι οφείλουμε να ευχαριστήσουμε τον Θεό για κάθε διδαχή και κάθε γνώση που λαμβάνουμε. Μετά, η μόρφωση δεν έχει διάκριση σε πλούσιους και φτωχούς, έτσι. Και λέει σε μια διδαχή, καλά παιδιά μου, χαρίστε στα παιδιά σας και αμήν να ειδούμε.
είχε και μια ιδιαίτερο λόγο. Έχετε και σχολείο όπου να διαβάζουν, να μαθαίνουν γράμματα τα παιδιά μας, τους ρωτήστε. Δεν έχω μάγεια του Θεού. Τέτοια παιδιά γράμματα μου εχαρίσατε. Τι τα θέλω, χάρισμά σας. Παιδιά, σαν τα γουρνόπουλα να έχω, δεν το καταδέχομαι. Γιατί είμαι υπερήφανος. Χάρισμά σας. Πως αν θέλετε χαρίσετε μου και ένα σχολείο εδώ ή στην χώρα σας, να μαθαίνουν τα παιδιά μας γράμματα. Να ξέρουν πού περιπατούν και τότε να τα εύχομαι να ζήσουν, να προκόψουν. Αμή, δεν λέει αμέ, αμή. Δεν είναι καλά να βάλετε όλοι σας να κάνετε ένα ρεφενέ, να βάλετε και επιτρόπους να κυβερνούν το σχολείο, να βάλουν διδασκάλους, να μαθαίνουν όλα τα παιδιά και πλούσια και φτωχά, χωρίς να πληρώνουν. Σύμφωνα λέει με αυτό το σημείο της φυλακής του, εναργής πατρός ημών Κοσμάτου Ατολού, κανένας άνθρωπος δεν πρέπει να μένει απέδευτος. Όλα τα παιδιά, είτε πλούσια είναι είτε φτωχά, θα πρέπει να έχουν το δικαίωμα στη μόρφωση. Ίσως εδώ ο Άγιος Πατέρας να αφήσει να εννοηθεί ότι η εκπαίδευση θα πρέπει να είναι δημόσια και μέλημα των κυβερνώντων. Από το εξής χωρίο. Αμήν. Δεν είναι καλά να βάλετε όλοι σας να κάνετε ένα ρεφενέ και φτάνει εκεί όλα τα παιδιά και πλούσια και φτωχά χωρίς να πληρώνουν. Εδώ όμως βλέπουμε, πέρα από αυτά, βλέπουμε και μια προσπαθεί να επιφέρει μια ισορροπία μεταξύ των ανθρώπων. Και ποια είναι η ισορροπία, παιδιά? Η ισορροπία είναι ότι δεν ξεχωρίζει τους ανθρώπους σε πλούσιους και φτωχούς. Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι είμαστε το ίδιο. Έτσι. Είμαστε το ίδιο, παιδάκια, είμαστε το ίδιο. Πολύ σημαντικό. Δεν έχουμε διαφορά ο ένας από τον άλλον. Και από τον πλούσιο τρέχει αίμα και από τον φτωχό τρέχει αίμα. Αυτό είναι γεγονός να αμφισβητείται. Άρα λοιπόν είμαστε ίσοι. Ο Θεός μας έχει φτιάξει όλους ίσους. Να, τι μπορούμε να αποκομίσουμε μάλλον από αυτή την διδαχή. Ότι η ισότητα πρέπει να υπάρχει μέσα στο νου σας. Γιατί όλοι είμαστε ίδιοι. Δεν υπάρχει ούτε ανώτερος ούτε κατώτερος. Είναι πολύ σημαντικό. Άμα το δουλέψετε λίγο στο μυαλό σας. Εντάξει, σίγουρα εσάς στο μυαλό τώρα μπορεί να τρέχει κάπου αλλού. Αλλά μεγαλώνοντας όμως, αυτά που λέμε τώρα εδώ, να ξέρετε ότι θα μείνουν μέσα στην καρδιά σας. Και όταν θα έρθει η ώρα, θα ανοίξει η καρδιά σας και θα τα βγάλει. Και αυτό θα είναι ένα όφελος δικό σας. Και από τη στιγμή που είναι ατομικό, μετά θα γίνει και κοινωνικό. Και γι' αυτό λοιπόν αρχίζει πλέον η κοινωνία μας να γίνεται καλύτερη όταν θα μπορέσουμε να αισθανόμαστε την ισότητα μεταξύ μας. Προσέξτε το. Κρατήστε το. Σας παρακαλώ, στην αγάπη σας. Το σχολείο και ο χριστιανισμός. Δεν ξέρω αν έχετε κουραστεί, δεν θέλω να θέλετε να σας διαβάζω και το, όπως τα λέει ο Άγιος Κοσμάς, ή θέλετε να βγάλουμε μόνο το σχόλιο. Τι θέλετε, εσείς θα μου πείτε. Το σχόλιο, Άντε, μπράβο, ωραία. Ο χριστιανισμός, λοιπόν, λέει ο Άγιος Κοσμάς ο Θεολός, συμβάλλει ιδιαίτερα στο σχολείο και το σχολείο στον χριστιανισμό. Εδώ, αν λάβουμε υπόψη μας λέει και κάποια σημερινά δεδομένα, ίσως αναφέρει τη σημαντικότητα της παροχής χριστιανικής παιδείας από τον εκπαιδευτικό και στον εκπαιδευόμενο. Είμαι σίγουρος ότι οι καθηγητές σας περνάνε με τον τρόπο τους και με τη θέση που κρατάνε και τη στάση τους απέναντί σας να έχουν χριστιανική τοποθέτηση απέναντί σας. Είμαι σίγουρος.
Με κλειστά τα μάτια. Και εδώ που σας φέρανε, δεν είναι τυχαίο, έτσι. Το σχολείο μας πάντα έχει τον νέο κόσμο. Αλήθεια. Λοιπόν, η παιδεία έχει ιδιαίτερη σημασία ακόμη και για την πίστη. Χαρακτηριστικό είναι και το παράδειγμα που χρησιμοποιεί ο Άγιος Κοσμάς για τον εαυτό του. Δεν είναι δυνατόν αν κάποιος δεν λάβει την ανάλογη παιδεία να μελετήσει το Ιερό Ευαγγέλιο, τα Ιερά Κείμενα, να γνωρίσει την Ορθόδοξη Χριστιανική πίστη. Βλέπετε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι, έτσι. Μετά, η παιδεία είναι διαχρονική. Δεν σταματάει ποτέ κανείς να μαθαίνει γράμματα, υπάρχει συνέχεια και θα υπάρχει συνέχεια. Λοιπόν, φαίνεται ότι σας έχω κουράσει, παιδάκια. Σε κάποιο σημείο αισθάνεται λυπημένος ο Άγιος, μάλλον την πίκρα του, γιατί το ελληνικό γένος είχε αμάθεια. Και αυτό τον στεναχωρούσε πάρα πολύ. Και έλεγε ότι ο άνθρωπος δεν πάει πουθενά χωρίς να μάθει. Και ερχόμαστε τώρα λοιπόν στο τελευταίο που είναι τα εμπόδια στην παιδεία από τους Εβραίους και που τον φέρανε σε κάποιο σημείο και τον απαγχωνίσανε διαμέσου των Τούρκων. Γιατί οι Τούρκοι στην ουσία τον Πατροκοσμά τον εκτιμούσανε. Δεν είχαν διάθεση να τον σκοτώσουν. Αλλά όμως, λόγω του ότι ο Πατροκοσμάς μετέφερε την Κυριακή ως Αγία, αυτό δεν άρεσε στους Εβραίους. Και το αποτέλεσμα ήταν να τον απαγχωνίσουν στην ουσία οι Εβραίοι και όχι οι Τούρκοι. Ο Άγιος Κοσμάς έλεγε ότι οφείλει να διδάξει την ορθόδοξη χριστιανική πίστη στους ανθρώπους. Ο ρόλος του σχολείου είναι ιδιαίτερα σημαντικός, καθώς και μέσα από το σχολείο οι άνθρωποι μπορούν να διδαχθούν τη σημασία που έχει το κάθε μυστήριο της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Αυτά λοιπόν είναι τα πολύ σημαντικά όσο έχει να κάνει με το σχολείο, γιατί και εσείς σχολείο εσείς είναι αυτό να το πείσαμε. Θα ήθελα να σας πω κάποιες προφητείες οι οποίες συνέβησαν. Θα σας πω τις πιο έτσι επίκαιρες, όχι επίκαιρες, ζούμε για την καθημερινότητά μας. Έλεγε ότι θα έρθει καιρός που θα διευθύνουν τον κόσμο τα άλαλα και τα μπάλαλα. Τι έκφραση και αυτή, άλαλα και άμπαλα. Τι εννοούσε άλαλα και τι άμπαλα. Εννοεί, λέει, τα άψυχα μηχανήματα των διαφόρων εφευρέσεων. Ποιο είναι άψυχο? Δεν πέστε μου ένα άψυχο. Δεν έχει ψυχή, ενώ φαίνεται ότι έχει ψυχή. Δεν είναι. Η τηλεόραση. Μόλις βγει στην τηλεόραση, τι είναι? Τίποτα. Ούτε φωνή, ούτε ακρόαση. Λοιπόν. Αυτά αντικατέστησαν και συνέχεια αντικαταστούν, λέει, τα εργατικά χέρια και κυριαρχούν στη ζωή των ανθρώπων ως νεότερα είδωλα προσκυνούμενα από τον κόσμο. Λοιπόν, βλέπετε ότι υπάρχουν και ζούμε μέσα στα είδωλα. Το τηλέφωνο στην ουσία είναι ένα είδωλο. Για κάντε μια άσκηση και όταν θα ξανάρθετε πρώτα ο Θεός με το καλό, για μια εβδομάδα, πάτε προς την άκρη. Ούτε τηλεόραση. Θα φέρετε ένα βιβλίο που θα διαβάζει. Ό,τι θέλετε. Ένα τηλεράκι. Τι να σου πω. Δεν λέω το σχολείο σας, αφήστε το σχολείο. Κάτι το οποίο να σας ευχαριστεί. Αλλά να το διαβάσετε και να αποκομίσετε κάτι το που λέει. Έτσι. Αφήστε το τηλέφωνο, αφήστε την τηλεόραση. Για να δούμε τι θα γίνει. Θα
παιδάκια μέσα στην ψυχούλα σας, τι θα αλλάξει? Κάντε το δοκιμή. Πειραματιστείτε το. Εδώ ο φυσικός σας δεν σας κάνει πειράματα. Σας βάζει εκεί τους δοκιμαστικούς σωλήνες το ένα το άλλο, ρίχνει τα υποπράγματα, όχι και μην πάρουν και φωτιά καμιά ώρα. Αστιέρο, παιδάκι. Λοιπόν, θα δείτε, λέει, στον κόσμο, αμάξι χωρίς άλογα, να τρέχει γρηγορότερα από τον λαγό. Τι ήτανε. 1700, παιδιά, ο άνθρωπος μας. Τι μπορεί να φανταστείτε ότι είναι αυτό? Το ξαναδιαβάσω. Θα δείτε στον κάμπο αμάξι χωρίς άλογα, να τρέχει γρηγορότερα από τον λαό. Τι μπορεί να είναι αυτό, παιδιά? Για πέστε μου. Για να δω. Πόσο βοηθάει το κινητό. Να βάλει το μυαλό να δουλέψει. Ή είναι μια μασημένη τροφή το κομπιούτερ, παιδάκια. Μέσα από το μηχανάκι, το αυτοκίνητο, το τρένο. Τρέχει λίγο πιο γρήγορα και το λαό. Κοιτάξτε. Να η προφητεία. Βλέπετε. Το 1700 δεν υπήρχαν αυτοκίνητα. Εκείνος ο χριστιανός, ο Άγιος Κοσμός, πώς το ήξερε, πώς το γνώριζε? Γι' αυτό σας είπα, ήταν ποιότητα. Ήταν άνθρωπος ποιότητας. Και μεθαύριο που θα έρθετε πάλι, γιατί θα ξανάρθετε, θέλω να μου πείτε τη λέξη ποιότητα. Τι σημαίνει η λέξη ποιότητα? Ξανάρθηση από το πατήριο Ευάγγελο. Αλλά καλό προέλευε για σας, χωρίς μαθολογία. Λοιπόν, θα έρθει καιρός, λέει, που θα ζωστεί ο τόπος με μία κλωστή. Θα ζωστεί. Τι σημαίνει θα ζωστεί? Ώστε θα ζωστεί. Ο ζωστήρας που λέμε, η ζώνη, θα ζωστεί. Θα δεθεί δηλαδή ο κόσμος. Πώς θα δεθεί? Κοιτάξτε να δείτε. Θα ζωστεί. Για πέστε μου, τι εννοούσε, τι μπορεί να μου πει? Θα ζωστεί. Πού ήξερε ο πατρός μας το 1700 ότι θα υπάρξει τηλέφωνο? Ποιος του το είπε? Μπράβο. Για να το δω πώς το είπε. Να σηκωθεί όρθιος. Πού το είπε? Ποιος είπε ο Θεός? Μπράβο. Έτσι μπράβο. Αυτό είδες τι σημαντικό είναι? Ο Θεός μας το επέτρεψε. Του το έδωσε. Άρα λοιπόν, γιατί του το έδωσε, παιδάκια μου? Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή. Γιατί ήταν καλός άνθρωπος. Θα δείτε, λέει, να πετάνε άνθρωποι στον ουρανό, σαν μαυροπούλια, και να ρίχνουν φωτιά στον κόσμο. Όσοι θα ζουν τότε, θα τρέξουν στα μνήματα και θα φωνάξουν. Ευάτε εσείς οι πεθαμένοι να βγούμε εμείς οι ζωντανοί. Καταλάβατε τι λέει τώρα? Προσέξτε λιγάκι. Θα δείτε να πετάνε ανθρώποι. Σήμερα πώς πετάνε οι ανθρώποι? Με το αεροπλάνο, Πού το ήξερε ο πατρός μας? Έλα, γούρου μου. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι. Και τι λέει? Θα ρίχνουν φωτιά στον κόσμο. Ποια είναι η φωτιά? Οι βόμβες. Τι γίνεται εδώ τα κτίρια μου? Καίγεται ο κόσμος. Σκοτώνονται άνθρωποι. Κι όμως το είχε προφητεύσει ο Άγιος. Άρα λοιπόν θέλω να σας πω ότι μέσα από τις βραχές και μέσα από τις προφητείες αυτός ο άνθρωπος μπόρεσε να περάσει και περνάει. Γιατί είναι διαχρονικός Άγιος και διαχρονικός είναι κάποιος ο οποίος δεν σβήνει ποτέ, δεν τελειώνει ποτέ. Θα υπάρχει μέσα στις καρδιές μας.
Γιατί είσαστε καλές ποιότητες ανθρώπων. Όλα τα παιδάκια βλέπω ότι όλες οι μορφές σας είναι πάρα πολύ καλές. Είσαστε καλά παιδάκια. Και αυτό συγκίνει και από τους γονείς σας και από το σχολείο σας και θέλω να κρατήσετε αυτή την καλοσύνη σας, την αγάπη σας και μεταξύ σας και μετά που θα μεγαλώσετε να την έχετε και στην κοινωνία για να διαμορφώσουμε, μάλλον να μεταμορφώσουμε μια κοινωνία αγάπης και χαράς και όχι μια κοινωνία λύπης. Γιατί αν δείτε έξω πόσος κόσμος υποφέρει και ακόμα είμαστε σε αυτόν τον αιώνα και γίνονται πόλεμοι και διάφορα πράγματα. Βλέπετε ότι μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης βλέπετε τι συμβαίνει. Γι' αυτό θα παρακαλέσω την αγάπη σας να γίνουμε ανθρώποι που θα μεταφέρουμε μέσα αυτά που μαθαίνουμε από τους Αγίους μας, από τον Πατροκοσμά, έτσι, θα τα μεταφέρουμε και στην κοινωνία μας. Τι λέτε, συμφωνούμε σε αυτό? Έτσι, χαίρομαι πάρα πολύ. Και πρωτού κλείσω, θέλω να μου πείτε εσείς για τους τρεις ιεράρχες κάτι. Τι είναι η μέρα του δασκάλου. Υπάρχει κάτι να μας πει κάτι. Ποιοι ήταν οι τρεις ιεράρχες? Ξέρετε. Ποιοι ήταν? Ναι, ποιοι. Ο Άγιος Γρηγόριος, ο Ιωάννης Χρυσόστομος. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Και ο Μέγας Βασίλης. Έτσι το επιτρέπετε, παιδιά. Άρα λοιπόν αυτή είναι η τρεις ιεράρχες. Ήταν μεγάλοι δάσκαλοι, οι οποίοι βοήθησαν και αυτοί με τον τρόπο τους. Και αν προσέξετε, όλες οι ενέργειες τους ήταν πάνω στη φιλανθρωπία. Δηλαδή κάνανε ελεημοσύνες. Ο Μέγας Βασίλειος έφτιαξε τη Βασιλιάδα. Ήταν μια πόλη, στην οποία δημιούργησε γυροκομεία, νοσοκομεία και βοήθησε όσους ήταν ανήμποροι. Έτσι, βοήθησε πάρα πολύ. Μετά ο Άγιος Γρηγόριος του Θεολόγος. Ο λόγος του Θεού, δηλαδή ο λόγος του ήταν χρυσάφι. Εξού και ο Χρυσόστομος. Εκείνος έβγαζε λόγια χρυσά και θεολόγος, γιατί ήταν καλός σκέφος. Ο Άγιος Γρηγόριος είχε φτάσει σε υψηλά επίπεδα πνευματικά. Δηλαδή μπορούσε και έβλεπε το Θεό μας. Του είναι και γινόταν καταχάρη Θεός. Όταν θα πάτε σπίτι, και ξέρω ότι θα μπείτε στο ίντερνετ, θα γράψετε θεωρία του Αγίου Πνεύματος. Τι είναι η θεωρία του Αγίου Πνεύματος? Έτσι. Και όταν θα ξανάρθετε, θα έχετε φέρει τις σημειώσεις σας εδώ, να μου πείτε τι είναι η θεωρία του Αγίου Πνεύματος. Λοιπόν, ποιος κουράστηκε? Εγώ θέλω αλήθεια να μου πείτε. Είπαμε όχι ψέματα, αλήθεια, κουράστηκε.